Λέλο, όλο αυτό είναι μόνο για σένα. Είναι η χρυσή τηλεόραση του μήνα. Φεύγω, ο Λέλος με μοναδικό τρόπο, χωρίς ομιλία, θα πασάρει το βίντεο. Σε ευχαριστώ για όλα. Take care. Σήμερα θα μας πει για τα σεξουαλικά φετί των ζωδίων. Ποιος? Συναρπάζει το κυνήγι όμως περισσότερο παρά η ίδια η σεξουαλική πράξη και ακόμα και αν φαίνεται ότι θέλουν να κυριαρχήσουν, ερεθίζονται με την ιδέα ενός δυναμικού εραστή δυναμικότερους από αυτά. Παιδί μου σε έχει πάρει κρυός. Είναι λίγο εκκεντρική. Γι' αυτό με ξαφνιαστείτε να σας μιλήσουν έτσι και λίγο βρώμικα ή σας δώσουν και ένα γλυκό χτυπηματάκι στο κρεβάτι. Άλλα πράγματα δίνουν στο κρεβάτι. Δεν υπήρχα ότι. Γιατί βγάλαν την κυρία και πληρώσαν το τηλέφωνο, αφού θα μας έλεγε όλη την εμπειρία από κρύους. Πιστεύω ότι έχει φάει και κάτι γλυκό από κρύο. Αυτό το γλυκό τι είναι δηλαδή? Τσάκ και ένα ζαχαράκι. Επόμενο. Δεν μας νοιάζει η κοπέλα. Αλέξανδρε. Πού να πήγε το μωρό μου, έννοια έχω μια μεγάλη, και καμία άλλη, έννοια έχω. Επόμενο. I see dead people. Η κυρία Παγιατάκη ακούνει. I see dead people. Ρε παιδιά, την ξεχάσανε. Είναι σαν το φάντασμα της Πούνιας. Και ένας δεν της είπε φάει λίγο μουσακά. Πήγαινε εκεί στη Λαλάκα να μείνει η γυναίκα στον τόπο, ρε παιδί. Ήταν μαθηματικά βέβαιο ότι θα είχε το αντίθετο ακριβώς αποτέλεσμα από αυτό που επιθυμούσε ο... Τώρα, Ηλία, επειδή φτάσαμε... Επειδή φτάσαμε στο παρά. Κύριε Πρωτούλη, με αυτή την ευκαιρία έρχομαι σε εσάς. Έχουμε 3 προτάσεις στο τραπέζι. Πρέπει να σας... Βλέπω μια επικράτεια, Ηλία. Είναι πια το 1/3 των εκλογικών τμήματων. Γιάννη, που σε εσάς συντονίσει κιόλα. Όχι, συγγνώμη, έπαιξε επικράτεια. Εντάξει, λοιπόν. Δεν άκουσα πως είπατε, ορίστε. Συγγνώμη κύριε, ποιος είστε? Ξέρεις τι γίνεται? Την είδανε πολύ χτενισμένη και με το κοντομάνικο το ωραίο. Και στο τι θα πει και η Όλγα. Πούμε και για τους άντρες, κάνουμε μπάνιο, κάνουμε πιστολάκι. Μην το ξεχνάτε, απορροφάει τους μύκητες, έτσι. Και λίγο εδώ δεν πειράζει και εδώ πέρα, παίρνουμε την υγρασία. Τώρα που στέγνωσαν τα δάκρυά μου. Παιδιά, να σας πω κάτι, μπορεί να φάνηκε λίγο υπερβολή από αυτό. Αλλά έχει δίκιο. Μόνο μην πεις. Όχι, δεν θα πω προσωπική ιστορία. Νόητη κοπέλα, θα το δείξω. Λοιπόν, παίρνουμε το πιστολάκι. Γιατί όντως σ' άρεσε, πνίγηκε το κοινό. Πέρασε ωραία η κυρία Κατερίνα σήμερα στην εκπομπή. Μήπως έρθει και αύριο, δεν ξέρω. Κρατήστε την. Αλλά αλήθεια, το λένε και οι δερματολόγοι. Ευχαριστώ. Δηλαδή, ρε παιδάκι μου, άμα θέλεις, κάποια σημεία πρέπει, γιατί μένει η υγρασία και η υγρασία φέρνει τον κακό το μύκητα. Επόμενο. Έχει κερδίσει και βραβεία το κορίτσι. Ναι, θα βγουν την άλλη εβδομάδα για τα Life and Style της γυναίκας της χρονιάς. Μπράβο! Αμέ! Ωστή! Ωστή! Ραδιοφωνική παραγωγή. Πες το αυτό ρε παιδί. Ωστή! Όσο πέτυχες τα κιλά.
Και ας θυμηθούμε όλη αυτή την εμφάνιση της Χριστίνας Λαμπύρη, γιατί δεν ξέρω. Μία καλημέρα στον κύριο, αυτό το γλυκύτατο γείτονα του τηλεάστη. Μαρία σε ζητάει ο κύριος να ξέρεις. Τι εννοείς? Θέλω τη Μαρία, είπε. Καλημέρα στον γλυκύτατο, έτσι μπράβο, στον γλυκύτατο αυτό κύριο, ο οποίος μας συντροφεύει με τις νότες του και τις μουσικές του από το πρωί στο αυτοκίνητό του. Πραγματικά είναι ένας εξαιρετικός άνθρωπος. Τι άλλο γίνεται? Φανή? Τώρα ετοιμάστε να πάει όλο στην παραλιακή. Και πού το ξέρεις εσύ? Αφού το ακούω, το είναι γείτονες. Σε ποιους γείτονες? Έχει βάλει τζιν και ένα άλλο πιτάμισο. Το πρωί που συναντηθήκατε τι φόραγε? Πραγματικά σε εργασία, γιατί έπρεπε. Εσύ βάζεις άλλα ρούχα για να πλύνεις το αυτοκίνητό σου? Δεν έπρεπε τα ίδια. Τα παιδιά της γειτονιάς σου με πειράζουνε. Επόμενο. Στην Τάμτα τι θα δώσουμε, τις πιο κεντρικές, νομίζω, ότι ταιριάζει στο look της. Τρελαθεί. Και η κυρία Καινουρίου νομίζω ότι μπορεί και υποστηρίζει, κάνει έντονα μακιγιάζ. Θέλω να μου επαναλάβεις. Το όνομά της? Ναι. Κυρία Καινουρίου. Είναι από το άστρο Καινουρίας, η κυρία Καινουρίου. Καταλαβαίνεις. Η Μαρία φταίει. Η Μαρία σε λέει Καινουργίου. Η κυρία φταίει που μάλλον μας λέει στο ζάπι. Και ακούει μόνο το Ιου. Επόμενο. Είναι η Πολίνα. Γυναίδρα. Μετά έφυγες για να βρεις άλλη. Άλλη. Και μ' άφησες μέσα στη ζάλη. Ζάλη κόμπρα. Εδώ είναι τα λεφτά, το βίντεο κλιπ. Επόμενο. Το μεγαλύτερο μέγεθος πίνακα που έχεις δημιουργήσει, Κωνσταντίνα, γιατί το έχουν ζητήσει. Τώρα να το κάνω γιατί δεν θυμάμαι περίπου τόσο. Τόσο? Για να δω, 18, 22, κι άλλο ένα 19, 25. Μέχρι εδώ είναι 25. Άμα αυτό... Γι' αυτό καλέ, βάζω και 25, πάω 22-25 κύριε, τα ενώνω και είναι 90 πόντους. Φέρνεις στο μυαλό σου, δηλαδή πράγματα που ξέρεις, δηλαδή 18 μέχρι 22, εγώ έχω ένα μπιμπελό και βάζω πόσα μπιμπελό μπορεί να είναι. Και βγαίνει 90 πόντους. Όλοι έχουμε πάντα μια αναφορά για να μετρήσουμε κάτι. Ο Αλέξανδρος έχει μπιμπελό. Αλλά είναι εξαπλωμένα τα μπιμπελό, δεν είδα να κάνει έτσι. Έχω μπιμπελό, κάποια μπιμπελό στο σπίτι. Η Rabbit, αριθμομήμων. 22 καλέ, αυτό είναι το... Άμα είναι όμως οι γνώσεις, πώς ενώνονται. Δεν μπορεί να το ξεπεράσεις. Επόμενο. Τι εννοείται, κάτι εννοούν με αυτό το τραγούδι. Εξαιρετικά αφιερωμένο για μένα. Πρέπει να τον αντιμετωπίσει. Μόνος του. Γιάννης Βούρος. Όπως δεν τον έχετε ξαναδεί. Η φωνή του λέει γι' αυτόν. Ένας παρανοϊκός δολοφόνος θα τους οδηγήσει... Ο Βούρος είναι γι' αυτός. Ντυμένος. Χωρίς έλεος. Γιάννης Βούρος. Όπως δεν τον έχετε ξαναδεί ποτέ. Ο ίδιος τον εαυτό του λέει. Μοναδικές στιγμές ερμηνείας. Πού παιδιά? Μια ταινία που θα αφήσει ιστορία στο ελληνικό βίντεο γεμάτη κορυφαίες ερμηνείες. Τι μεγαλοστομίες είναι αυτές. Μια ελληνική υπερδημιουργία
Γεμάτη δράση, αγωνία και έρωτα. Κάποιος πρέπει να τον σταματήσει. Κάποιος πρέπει να αντιμετωπίσει Το Γιάννη Βούρο. Γιάννης Βούρος. Η παγίδα. Παγίδα. Γιατί φωνάζει σε κάθε πλάνο. Η παγίδα. Η ταινία. Επόμενο. Είναι μια πολύ καλή πρόταση για κάποιο serial. Μπορεί να είναι serial, μπορεί να είναι κάποιο που να θέλει κάποια σαν guest. Πώς είναι τα κότσια του Θέμου, παράδειγμα, κάτι τέτοιο που πλαισιώνουν. Αλλά πρέπει να κάνω ιδιαίτερα για να μάθω τη γλώσσα άπιαστα. Επόμενο. Η πρώτη μας εμφάνιση στο Ράδι Ταλέντο ήταν εντυπωσιακή, συναρπαστική. Έχουμε αγωνία για τα σχόλια των κριτών. Παρ' όλα αυτά, θεωρούμε ότι η εμφάνισή μας θα ενθουσιάσει και το κοινό αλλά και τους κριτές. Τέλειο. Παιδιά, μήπως είχε αρρωστήσει και είχαν βάλει ένα ολόγραμμα. Τέλειο. Σχεδόν δεν ανέπνε ρε παιδιά. Και 1100 να σε γλυκοφιλώ και να μη σε χορταίνω. Έχω μάτια και βλέπω. Εγώ θέλω να σου πω ότι μου άρεσε πάρα πολύ. Γι' αυτό την έφερα, για να την πάρουμε τη χρυσούλα επιτέλους. Μπράβο κύριε Άρη, λέει εδώ η Ομίγυρης. Το θέμα λοιπόν είναι ότι αυτά τα κάλλη, τα πανέμορφα, δεν τα χαίρεται κανείς. Δηλαδή? Γιατί είναι 29 ετών παρθένα είναι. Γιατί? Το δηλώνει. Είναι παρθένα αυτή μου κλαρά. Ρε, σας κάνω πρωινή εκπομπή ρε παιδί. Έλα ρε. Και αυτό είναι μια επιλογή. Δηλαδή, εγώ με τον άνθρωπο που θα παντρευτώ θέλω να ζήσω μαζί για πάντα. τις στιγμές της Αν δεν ταιριάζει και παντρεύεσαι και αν δεν του κάνει κούκου έχει πρόβλημα, τι γίνεται? Μπράβο. Ή δεν σώζει το προσόντα του. Τι γίνεται? Χωρίζεις. Αν έχει μικρό μόριο που λέει και η σεξολόγη. Θα το δει θα αυτό. μην μιλάς μέχρι να τελειώσει σήμερα την κοινότητα. Πάντως είναι σημαντικό. Φεύγω εξάλλου. Μην λες την άποψη σου για αυτό το θέμα. Ευχαριστώ. Να σε κάνω. Φύγα μου. Εντάξει. Τι, αφού αυτή είναι η Σάσα. Υπήρχε πιθανότητα να ακουστεί αυτό ότι είναι 29 χρονών παρθένα και να μην μιλήσει. Και να μην βγει και το συγκεκριμένο που είπε. Καμιά φορά η κοπέλα σκέφτεται λίγο πιο δυνατά. Επόμενο. Ας χαλάσουμε λίγο ακόμα. Λοιπόν, Ας χαλάσουμε και από εδώ. ναι, το χαρτάκι πάντα το ψήνουμε με χαρτάκι. Αυτό πώς το έχεις κάνει τώρα πάνω? Αυτό εδώ. Είναι μια πολύ ωραία κρέμα με λεμόνι. Θες και το έφαγες όλο μόνος σου. Είναι η συνταγή μας για σήμερα, ο λεμόνι. Λεμόνι. Καλό, απλό. Η ένταση του λεμονιού είναι υπέροχη. Πολύ μου αρέσει αυτό. Ψηφίζω πολύ αυτό. Θέλουμε κι εμείς τώρα. Τι απ' όλα από αυτά που είδατε. Το λεμόνι, την Ελένη. Αυτό με το λεμόνι. Πώς το έκανε το cupcake και βγήκε και η Δούκισσα μόνο με cupcake στο στήθος. Δεν κατάφερε να δημιουργήσει αυτές τις εντάσεις στο σώμα, παιδάκι μου. Φοβερό αυτό, Πίνασα. Πολύ. Και μία. Η λέξη, ας πούμε, για παράδειγμα, τον παίζω, να δανειστώ αυτή, μπορεί να είναι τον παίζω το ρόλο, τον παίζω τον έξυπνο, τον παίζω το χαζό, τον παίζω τον ξαδελφό μου, τον παίζω τον ανιψιό μου, τον παίζω το τάβλι. Βλέπω μια παράσταση, βλέπω ένα ρόλο, μόλις πάω σπίτι μου κάθομαι και τον παίζω. Κατάλαβες? Εγώ το καταλάβω. Παιδιά, δεν το είπα αυτό. Εντάξει, έπρεπε να πει και το Γιάννη τον παίζω. Που είναι και ηθοποιός, ας πούμε, ότι είναι και επίθετο, ρε παιδάκι. Πάμε! Για να περάσουμε όμορφα και καλά, δεν παίζει ρόλο η ηλικία. Η μεγαλύτερη σε ηλικία είναι 76 χρονών και η μικρότερη 65.
Γι' αυτό και εμείς εδώ είμαστε μπαμπούσκες. Ανάνα, πώς τα τρίβουν τα πιπέρι, πώς τα τρίβουν τα πιπέρι, πώς τα τρίβουν τα πιπέρι. Αμανέλα. Αυτές είναι που παίρνουν τηλέφωνο κάθε μέρα, Μπράβο. Γιατί πηγαίνει έτσι πρωτοδικήριο. Ζωή. Γεια σου, Ζωή. Γεια σου και εσένα. Μου την είχε στημένη. Η αλήθεια είναι ότι σε περίμενα πολύ ώρα, αλλά αυτό δεν είναι τίποτα μπροστά στις ώρες που δεν είμαστε μαζί. Ναι. Θέλεις να μου πεις τι ακριβώς θέλεις? Γιατί λίγο βαριέμαι. Θέλω να σε ρωτήσω κάτι. Τι? Τι ζώδιο είσαι? Γιατί είσαι τόσο βλήμα? Αποκλείεται. Θα ήθελα να πιστέψω, ρε παιδί μου, ότι είναι πρωτοβουλία του Μπουσουλόπουλου αυτή η λέξη. Θα ήθελα να μην είναι γραμμένο και να πω μπράβο, ρε Μπουσουλόπουλε. Μπράβο που το είπες, Μπουσουλόπουλε. Αλλά και ένα μπράβο σεναριογράφος, είναι τέλειο. Ζωή. Τι γίνεται? Σε περίμενα και. Εντάξει, δεν είναι μπροστά σε αυτές τις ώρες που δεν περνάμε μαζί. Να σου κάνω μια ερώτηση. Γιατί είσαι τόσο βλήμα? Δώστε στο Λέλο να γίνει χαμός. Λέλο! Λέλο! Το Λέλο! Δεν την έχεις ανάγκη, αλλά θέλω ακόμα μία μικρή τηλεόραση. Ο Λέλος είναι ο νικητής, congratulations! Στέλνω αυτή τη τηλεόραση. Πού? Βίκυ! Δώσ' το ρε παιδί μου, θα χτυθούμε εδώ πέρα, λέγε. Στην Τζο Τόγκου. Μπράβο ρε Νατάσα. Congratulations. Πού έχεις καθεί ψυχούλα? Πού είσαι κρυμμένη Τζο? Where are you Joe? Θέλω αυτή την τηλεόραση. Μπράβο Γιώργο. Στην Κατερίνα καινούριου. Πάρα πολύ, μπράβο στο καιρό αυτό. Την καταξίωση. Είσαι καταπληκτικός, είσαι ταλαντούχος, είσαι ανυπέρβλητος. Δεν την ξαναπάρεις, άδικα τα λες, αλήθεια. Λοιπόν, στο νούμερο 3. Ο Γιάννης Βούρος με την ταινία. Ο Γιάννης. Στον Τριό. Στον Πετρίδη. Γίδου. Στον Πετρίδη με το παίξιμο. Στο νούμερο 3 είναι ο Τομπέζης, ο Αλέξανδρος Πετρίδης. Μπράβο στον Αλέξανδρο, μπράβο, μπράβο. Έχουν μείνει 2 θέσεις. Στο νούμερο 2 Η Παγιατάκη. Με το φάντασμα. Ο γείτονας της Μπεκατόρου. Στο νούμερο 2 Η Τρέμη. Την Καινουρίου. Την Τρέμη, στην Τρέμη. Η Τρέμη. Στην Τρέμη. Δεν θυμάμαι ρε παιδιά, στο νούμερο 2 Στην Τρέμη, δώσ' το στην Τρέμη. αρχίζει και μου λέει υποψηφιότητες διάφορα. Δώσ' το στην Τρέμη. Στο νούμερο 2 είναι Δώσ' το που δεν το θυμάσαι απ' έξω. Δώσ' το στην Τρέμη. η κυρία Βίκη Παγιατάκη, το φάντασμα του Μέγκα. Άσος τώρα. Ωραίο. Και το νούμερο 1 Τρέμη. Όχι. Όχι, δεν είναι. στέλνω αυτή την τηλεόραση Θεωρώ πως είναι λάθος η επιλογή. μακριά από την Αθήνα Γιάννη Βούρο. στην κυρία Στέλλα. Συγχαρητήρια. Congrats, πάμε να δούμε το νικητήριο. Είναι όμορφα και καλά. Δεν παίζει ρόλο η ηλικία. Η μεγαλύτερη σε ηλικία είναι 76 χρονών και η μικρότερη 65. Γι' αυτό και εμείς εδώ είμαστε μπαμπούσκες. Ανάνα, πώς τα τρίβουν τα πιπέρι, πώς τα τρίβουν τα πιπέρι, πώς τα τρίβουν τα πιπέρι. Αμανέλα.